Καλησπέρα σας. Ο Σύνδεσμος Εκδοτών Βιβλίου διοργανώνει τώρα στο πλαίσιο του 48ου Φεστιβάλ Βιβλίου στο Ζάπιο, στη σκηνή Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης, εκδήλωση με τίτλο «Αφιέρωμα στους Νικηφόρο Βρετάκο, Ανδρέα Κάλβο, Διονύσιο Σολωμό, Μάνο Ελευθερίου». Συναυλία του συνθέτη Παναγιώτη Κωνσταντακόπουλου με ερμηνευτές τους ηθοποιούς Μαρία Ζαχαρή και Ηλία Λογοθέτη και τους τραγουδιστές Γιάννη Θωμόπουλο και Βαρβάρα Μπιζά. Θα παρουσιαστούν αποσπάσματα από έργα του σε ποίηση του Ανδρέα Κάλβου, Διονυσίου Σολωμού, Νικηφόρου Βρετάκου και Μάνου Ελευθερίου. Και τώρα καλούνται οι δύο ομιλητές της εσπέρας, ο μουσικολόγος Γιώργος Μονεμφασίτης και ο ποιητής Δημήτρης Αλεξίου, να καταλάβουν τις θέσεις τους. Στο πιάνο, ο Παναγιώτης Κωνσταντακόπουλος. Υπάρχει ιεραρχία. Όχι, αρχίστε πρώτος. Γιατί. Ό,τι γιατί. Θέλετε, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αρχίζω και εγώ πρώτος. Καλύτερα η μουσική πρώτος. Mm. Λίγο πιο πράγματα να πω. Καλησπέρα, καλησπέρα. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε και απόψε στο 48ο Φεστιβάλ Βιβλίου και σε αυτές τις ωραίες εκδηλώσεις που διοργανώνει και μας προσφέρει μαζί λόγο και μουσική. Η λογοτεχνία επισκηνής είναι εξάλλου και το θέμα του φετινού 48ου Φεστιβάλ Βιβλίου. Τον Παναγιώτη Κωνσταντακόπουλο τον ξέρω πολλά χρόνια και δεν πρέπει να τον συνδέουμε, να τον συγχαίουμε μάλλον, με άλλους δύο ομώνυμούς του ως προς το επώνυμο και αυτούς τα γούστα της ελληνικής μουσικής, του ελληνικού τραγουδίου, όπως είναι ο Κώστας Κωνσταντακόπουλος και κυρίως ο Τάκης Κωνσταντακόπουλος, αυτός ο τροβαδούρος που είναι και πρώτος ξάδερφος του Παναγιώτη. Ο Παναγιώτης γεννήθηκε σε ένα χωριό, το Βασιλάκι, που βρίσκεται κοντά στην αρχαία Ολυμπία. Ήταν άτυχος στη γέννησή του, γιατί γεννήθηκε στις 29 Φλεβάρι. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, έχει γενέθλια κάθε 4 χρόνια. Κάθε 4 χρόνια γιορτάζει. Αλλά αυτό τον κάνει άτυχο, τον κάνει τυχερό. Τυχερό. Ποιος να το πει. Εξάλλου και ο Σεφέρης γεννήθηκε 29 Δευτέρου, 29 Φλεβάρι, και ο Τζοακίνο Ροσίνη και πολλοί άλλοι σπουδαίοι. Και πολλοί άλλοι σπουδαίοι. Λοιπόν, τα πρώτα ακούσματά του ήταν βέβαια αυτά τα οποία ήταν στο χωριό του, ήταν στους κάμπους της Ηλίας. Ήταν μυρολόγια, ήταν τραγούδια του γάμου, ήταν οι μουσικές που άκουγε στα γλέντια ή στα χωράφια ακόμα από κάποιους βοσκούς μπορεί να ήταν. Αλλά ήταν και η μουσική που ένιωθε ο ίδιος ότι αναδυόταν από την ποίηση που από μικρός την αγαπούσε και την αγαπούσε ιδιαίτερα. Οι πρώτοι του αγαπημένοι ποιητές ήταν ο Διονύσιος Σολωμός, ο εθνικός μας ποιητής, και ο Ανδρέας Κάλβος. Και με αυτούς πρωτοασχολήθηκε όταν ανέβηκε στην Αθήνα για να σπουδάσει και σπούδασε μαθηματικά στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας, εδώ δηλαδή. Και εδώ έχουμε μια επιβεβαίωση του νόμου που θέλει όποιον έχει σχέση με μια γλώσσα συμβόλων να έχει και με τις άλλες γλώσσες συμβόλων. Τα μαθηματικά είναι μια γλώσσα συμβόλων που έχει ως σύμβολα τους αριθμούς. Η μουσική είναι μια γλώσσα συμβόλων που έχει ως σύμβολα τις νότες, τους μουσικούς φθόγκους, όπως λέμε. Ο Παναγιώτης απέδειξε ότι έχει ευχέρεια και στον ένα και στον άλλο, δηλαδή και στα μαθηματικά και στη μουσική. Λοιπόν, τον Νικηφόρο Βρετάκο, που υπήρξε ο μεγάλος του έρωτας, εννοώ ποιητικά και μετά ως συνεργασία με την έννοια του ότι ήταν αυτός που ασχολήθηκε πολύ περισσότερο από οποιονδήποτε άλλο με τη μελοποίηση του ποιητικού λόγου του Νικηφόρου Βρετάκου.
Ο Παναγιώτης τον γνώρισε στις αρχές του 1983. Παρακολουθούσαν και οι δύο μια μουσική εκδήλωση στην Εθνική Λυρική Σκηνή. Στην Οδό Ακαδημίας βρισκόταν τότε. Δεν υπήρχε το Κέντρο Πολιτισμού Σταύρος Νιάρχος κτλ. Και μετά το τέλος της εκδήλωσης, ο Παναγιώτης πλησίασε τον Νικηφόρο Βρετάκο, έτσι με σεβασμό και με κάποια σύνεση, και του συστήθηκε και του λέει πώς θα σας φαινόταν, κύριε Βρετάκο, αν εγώ νεαρός που είμαι, μελοποιήσω κάποια ποίηματά σας, θα σας ενοχλούσε αυτό? Και ο Νικηφόρος Βρετάκος αντέδρασε με τον καλύτερο τρόπο, του είπε, θα με συγκινούσε αυτό όταν ένας νέος άνθρωπος θέλει να επεξεργαστεί έστω με αυτόν τον τρόπο την ποίησή μου. Σημαίνει ότι τον συγκινεί, σημαίνει ότι θα έχω ανταπόκριση σε αυτά που γράφω. Και έτσι άρχισε ο Παναγιώτης Κωνσταντακόπουλος να μελοποιεί Νικηφόρο Βρετάκο. Ο Νικηφόρος Βρετάκος, το ξέρετε, γεννήθηκε την πρωτοχρονιά του 1912 στην Πλούμητσα, ένα μικρό χωριό ανάμεσα στο Γήθιο και στις Κροκεές, τα Λεβέτσοβα, όπως είναι η πιο λαϊκή εκφορά του ονόματος της πόλης, και αποχαιρέτησε το μάταιο του το κόσμο στις 4 Αυγούστου του 1991. Ο Παναγιώτης αρχικά μελοποίησε δύο ποίηματα του Νικηφόρου. Αυτά ήταν «Η επιστροφή στο βουνό» και το «Με χαμένη την τροχιά μου». Με δισταγμό επικοινώνησε με τον Νικηφόρο Βρετάκο και του ζήτησε να συναντηθούν για να του βάλει να ακούσει αυτά που είχε μελοποιήσει. Πήγε, τον επισκέφτηκε τον Νικηφόρο Βρετάκο, είχε ένα κασετοφωνάκι μαζί του, πρόχειρο, η ηχογράφηση ήταν φωνή και πιάνο, ο ίδιος ο Παναγιώτης ήταν αυτός που τραγουδούσε, δεν τραγουδούσε κάποιος επαγγελματίας τραγουδιστής. Και όταν ο Νικηφόρος Βρετάκος τα άκουσε, αμέσως του είπε, «Συνέχισε, συνέχισε, με συγκίνησε πολύ αυτό που έκανες». Και έτσι ο Παναγιώτης αφοσιώθηκε στον Νικηφόρο Βρετάκο και μέχρι σήμερα έχει μελοποιήσει ούτε λίγο ούτε πολύ 50 και κάτι ποίηματα του Νικηφόρου Βρετάκου, αυτού του σπουδαίου και πολύ σεμνού ποιητή, και τα μελοποίησε με τέτοιο τρόπο, με τέτοιο σεμνό, με τέτοιο διακριτικό τρόπο, που δεν χάνουν τον ίδιο το ρυθμό τους τα ποίηματα, μολονότι τους δίνει κάποιο άλλο ρυθμό ίσως μερικές φορές η μουσική. Και είναι πια μια ιστορία καταγραμμένη, μια σελίδα μάλλον καταγραμμένη με έντονα γράμματα στην ιστορία του ελληνικού τραγουδιού. Βεβαίως ποτέ δεν ξέχασε τον Διονύσιο Σολωμό, ποτέ δεν ξέχασε τον Ανδρέα Κάλβο, και κάποια στιγμή άρχισε να μελοποιεί και Μάνο Ελευθερίου, αυτόν τον υπέροχο στιχουργό, ή μάλλον τον υπέροχο ποιητή που ήταν μεταφιεσμένος σε στιχουργό. Και έτσι φέτος απόψε θα ακούσουμε και κάποια ανέκδοτα τραγούδια του Παναγιώτη, τα οποία είναι βασισμένα σε στίχους, σε ποιήματα του Μάνου Ελευθερίου. Πριν από μερικά χρόνια, για την ακρίβεια το 2012, στις 4 Αυγούστου ακριβώς, στο Γήθιο, την πατρίδα μου, κάναμε μία μεγάλη εκδήλωση αφιερωμένη στα 100 χρόνια από τη γέννηση του Νικηφόρου Βρετάκου, και ήταν 4 Αυγούστου, επαναλαμβάνω, και η επέτειος που απέδρασε από το μάτιο του το κόσμο ο ποιητής. Οι φωτογραφίες που βλέπετε είναι από τις πρόβες και από τη συναυλία εκείνης της βραδιάς. Οι πρόβες ήταν από την προηγούμενη βραδιά, από τις 3 Αυγούστου, και οποία σύμπτωση. Εκείνο το βράδυ είχε πανσέλινο, όπως έχει και απόψε. Βλέπετε και δύο φωτογραφίες του φεγγαριού, και έγινε αυτή η υπέροχη πραγματικά εκδήλωση στην Κρανάη, ένα ιστορικό νησί, στο οποίο σύμφωνα με τον Όμηρο ήταν το νησί στο οποίο έδεσε το πλεούμενό του όταν ήρθε ο Πάρης από την Τρία, και εκεί πέρασε την πρώτη του βραδιά με την περίφημη ωραία Ελένη της Σπάρτης, και από εκεί ξεκίνησε πια ο πιο γνωστός, ο πιο ιστορικός πόλεμος στην ιστορία της ανθρωπότητας. Κάζους Μπέλι λοιπόν αυτό το νησί. Βλέπετε, η συναυλία έγινε στον πύργο Τζανετάκη,
που είναι ένας υπέροχος πύργος που βρίσκεται στο νησί και γράφει μια πινακίδα Λογογραφικό Μουσείο Μάνης. Είναι ψευδεπίγραφο αυτό, δεν είναι. Δυστυχώς θα έπρεπε να το έχουν φροντίσει πολύ περισσότερο το θέμα, αλλά δεν είναι του παρόντος αυτό. Λοιπόν, ο Παναγιώτης, όταν έφυγε ο Νικηφόρος, αμέσως φρόντισε και μεθόδευσε την δισκογράφηση 9 από τα τραγούδια που είχε φτιάξει μελοποιώντας την ποίηση του Νικηφόρου Βρετάκου και έτσι κυκλοφόρησε το 1992 βεβαίως ο πικραμένος αναχωρητής. Μία έκδοση όπου εκεί αποτυπώθηκε η φωνή του Βασίλη Σκουλά και της Μαρίας Δημητριάδη. Ωστόσο, τα τραγούδια του Παναγιώτη σε ποίηση Νικηφόρου Βρετάκου είχε πρωτοτραγουδήσει ο Ανδρέας Κουλουμπής, αυτός ο περίφημος βαρύτονος που έχει τραγουδήσει και σε πολλά λυρικά έργα και στέλεχος της εθνικής λυρικής σκηνής, ο οποίος ήταν να είναι εδώ απόψε μαζί μας, αλλά δυστυχώς κάποια ίωση τον έχει εμποδίσει να είναι. Ο γιατρός του απαγόρευσε για καμιά δεκαριά μέρες να μιλά ακόμα, γιατί έχει πάθει μια αφωνία. Βεβαίως, τραγούδια του Παναγιώτη σε ποίηση του Νικηφόρου Βρετάκου τραγούδησαν και ο Γιάννης Θωμόπουλος, που τον έχουμε απόψε μαζί μας, και ο Αντώνης Καλογιάννης, και στις συναυλίες που έδινε και έχει δώσει πάρα πολλές συναυλίες σε όλη την Ελλάδα με μελοποιημένο Βρετάκο. Συμμετείχαν και η ηθοποιός Κάρμεν Ρουγκέρι και η ηθοποιός Τόνια Μάνεση, οι οποίες απήγγειλαν ανάμεσα στην ερμηνεία των τραγουδιών τα τραγούδια του Παναγιώτη. Δεν θα σας κουράσω άλλο. Θα ολοκληρώσω με ένα μικρό ποίημα, πολύ μικρό, του Νικηφόρου Βρετάκου, έτσι για να έχουμε και μία αίσθηση της ποίησης, της τόσο λυρικής και τόσο ουσιαστικής ποίησης του σπουδαίου μας αυτού ποιητή. Αντιστέκομαι όπως οι ελιές της πατρίδας μου, οι σκληρές σαν τα κόκαλα τα αντριωμένα, που τους λείπουν οι μαύρες μαντήλες μοναχά για να μοιάζουν με τις μανάδες μας, που σφινωμένες γερά στην απόλυτη πέτρα αδιαφορούν για τις θύελες, αναπνέουν τις αστραπές και τις κάνουν μέσα στους πικρούς τους χυμούς ειρήνη και φως. Σας ευχαριστώ. Ο κύριος Αλεξίου τώρα. Και αυτός Λάκωνας, όπως και ο Νικηφόρος, όπως και η αφεντιά μου, όπως καταλάβω. Καλησπέρα σας. Είπα αρκετά ο κύριος Μολοβασίτης για τον Βρετάκο. Εγώ έχω μια ομιλία που έχει τίτλο «Νικηφόρος Βρετάκος, Γιάννης Ρίτσος, ομοιότητες και διαφορές». Ως Λάκωνες τους ονόμασαν Διόσκουρους από τους μυθικούς γιους του Δία και της Λίδας, τον Κάστορα και τον Πολυδεύκη. Είναι αλήθεια, όταν αναφερόμαστε στον έναν από τους δύο ποιητές, το μυαλό μας θα πάει οπωσδήποτε και στον άλλον. Αυτό συνέβη από τα πρώτα χρόνια της εμφάνισής τους. Ο Γιάννης Ρίτσος, γεννημένος στη Μονεμβάσια, στη 1909, έζησε παιδικά χρόνια πριγκιπικά. Ο γεωκτήμων Ελευθέριος Ρίτσος, ο πατέρας του, παρέχει στην οικογένεια τα πάντα. Η μητέρα του, μαθητή ακόμα του Δημοτικού Σχολείου, τον έγραψε συνδρομητή στο περιοδικό «Η Διάπλαση των Παιδών» του Ξενόπουλου. Η Ελευθερία Ρίτσου, η μητέρα του, ορκιζόταν στα ποίηματα που θα έγραφε το στερνοπούλι της, ο Γιαννούλης. Στα 1921, ο νεαρός Ρίτσος φτάνει στο Γήθιο για να παρακολουθήσει το γυμνάσιο. Μένει στο συγγενικό πύργο των Τζανετάκηδων, στο νησάκι Κρανάη, όπως είπε και ο κ. Μονεμβασίτης. Εκεί καταφθάνει και ο Νικηφόρος Βρετάκος, κατά 2 χρόνια νεότερος, να παρακολουθήσει και αυτό στο γυμνάσιο. Θα μείνει σε ένα φτωχικό συγγενικό του σπίτι. Και όπως ο ίδιος μου έχει αφηγηθεί, έβλεπε από μακριά, στον κεντρικό δρόμο του Γηθίου, στην απογευματινή βόλτα της Κυριακής, το Ρίτσο. Έμαθε ότι και εκείνος έγραφε ποίηματα. Δεν συναντήθηκαν όμως πρόσωπο με πρόσωπο ποτέ στο Γήθιο, ούτε στα πρώτα χρόνια στην Αθήνα. Ο Βρετάκος, γεννημένος στις Κροκαιές, στο 1911,
Έζησε τα παιδικά του χρόνια στην Πλούμητσα, ένα πόλισμα 3 ώρες δρόμο από τις Κροκές. Πέρασε τα παιδικά του χρόνια σε συνθήκες απόλυτου αγροτικού απομονωτισμού. Ο Ταΐγετος απέναντι ήταν τόσο κοντά που νόμιζε ότι θα τον έπιανε με τα χέρια του. Γίνεται έτσι το σύμβολο της ποίησής του, όπως και ο ήλιος, το φως, η αλήθεια, η δικαιοσύνη, ο Αγιώργης. Ο Βρετάκος τυπώνει στα 1929 τα μαθητικά του πρωτόλια. Η φράση είναι του Ιδίου. Με τον τίτλο «Κατεβαίνοντας στη σιγή των αιώνων», με αρχικό στίχο «Πού είναι ο κόσμος». Ο Ρίτσος, απ' την άλλη, τυπώνει την πρώτη ποιητική του συλλογή μετά από 5 χρόνια, το 1934 δηλαδή, με τον τίτλο «Τραχτέρ», με αρχικό στίχο «Μητέρα, ποίηση, δέξουμε». Η σαφής αριστερή ματιά του έκανε τον Καραντώνη να γράψει για τον κύριο Ρίτσο, όπως τον αποκάλεσε, το ανεπίτρεπτο. Ο Ρίτσος καταφεύγει στην ποίηση όπως οι παραπληγικοί καταφεύγουν στην Παναγία της Τίνου. Μόλο που ο Παλαμάς υποδέχεται το Ρίτσο με το γνωστό τετράστιχο που τελειώνει «Παραμερίζουμε, ποιητή, για να περάσεις». Τον Βρετάκο αντίθετα σύσσωμη κριτική τον υποδέχεται με γενναιοδορία και ευμένεια. Αυτή η αντιμαχία της κριτικής θα συνεχιστεί δυστυχώς μέχρι τέλους. Κυρίως με την έκδοση της συλλογής του Βρετάκου «Το ταξίδι του Αρχάγγελου» και της συλλογής του Ρίτσου «Το εμβατήριο του ωκεανού». Και έτσι η αντιμαχία αυτή φούντωσε περισσότερο. Πράγματι, στις δύο αυτές συλλογές υπάρχει μια αλληλοεπίδραση εμφανής. Η προσωπική γνωριμία των ποιητών θα γίνει στο τέλος της δεκαετίας του 30 μέσα σε αυτή τη διελκυστίδα της κριτικής. Πορεύτηκαν και οι δυο τους τον τραχή δρόμο της δημιουργίας, απομονωμένοι και αποδιωγμένοι από τους ηθήνοντες γενιάς του 30 με τη ρετσινιά των στρατευμένων ποιητών. Ο Βρετάκος, στρατευμένος κατά αυτούς με την πατρίδα και τον Θεό, ο Ρίτσος στρατευμένος με την πατρίδα και τον λαό. Ο Βρετάκος γράφοντας γράμμα στον Οπενχάιμερ, ο Ρίτσος γράφοντας γράμμα στο Ζολιό Κιουρί. Η μητέρα του Βρετάκου με την Πόλια, η μητέρα του Ρίτσου με τον Μποξά. Η μητέρα του Βρετάκου πάνω στη σκάλα να μαζεύει ελιές, η μητέρα του Ρίτσου να παίζει πιάνο στη σάλα. Ωστόσο, η ποίηση και των δύο αρδεύεται από το σκληρό τοπίο της Λακεδαίμονος, την αδικία, τον αγώνα των απλών ανθρώπων για ένα καλύτερο κόσμο, το αγαθό πρόσωπο του Εσταυρωμένου, τον γήινο Θεό. Ο Ρίτσος με την τέταρτη διάσταση γίνεται ο παγκόσμιος ποιητής. Ο Βρετάκος με τη λειτουργία κατά την Ακρόπολη γίνεται ο Έλληνας ποιητής. Και τέλος, ο Βρετάκος διατρανώνει «Είμαι ένας χωριάτης από την ύπαιθρο του σύμπαντος κατεβασμένος». Ο Ρίτσος σεμνύνεται «Την ποίηση και την επανάσταση ποτέ μου δεν την πρόδωσα». Και προς επίρρωση όλων αυτών που είπα, αν έχω χρόνο, να διαβάσω 2-3 ποίηματα. Ένα δείγμα της γραφής. Νικηφόρος Βρετάκος, έτσι μου στάθηκε ο Ταΐγετος. Θα ακουστεί και από το συνθέτη. Έτσι μου στάθηκε ο Ταΐγετος, όπως ο κόρφος της μητέρας μου. Με πότισε γαλάζιο, αψί αίμα, ήλιο και πράσινο, ως να μου δέσει την ψυχή όπως την πέτρα του, ως να χαράξει στην καρδιά μου τις βαθιές χαράδρες του, να σχηματίσει μέσα στη ζωή μου 12 κορφές, να βγαίνω επάνω με μοναδικό μου όνειρο τον ήλιο, με δίψα μου μοναδική τον ήλιο, δίψα βαθιά σαν ωκεανός, ψηλότερη και από το φεγγάρι, δίψα που να την λυπηθεί ο Θεός. Γύρω στην καρδιά μου τα γεράνια στέφανα των γκρεμνών του, ρογμές για ζώα, νεροσυρμές, ελάτια και αγριοπερίστερα, και ένα σαϊτός απάνω μου να σπαθίζει τα σύννεφα, και ένα σαϊτός απάνω μου να σκάβει τις βροντές, ζητώντας να βρει μέσα τους έναν σπινθήρα,
Έτσι μου στάθηκε ο Ταΐγετος, όσο να γεννηθούν τα δυο παιδιά του Θεού μέσα μου, η ποίηση και η αγάπη. Του Γιάννη Ρίτσου τώρα, μονοβάσια. Ο βράχος, τίποτε άλλο. Η αγροσικιά και η σιδερόπετρα. Πάνω πλη θάλασσα, καθόλου χώρος για γονικλησία. Έξω από την πύλη του Ελκομένου, πορφυρό, πορφυρό, μέσα στο μαύρο, οι γριές με τα καζάνια τους, λευκένοντας το πιο μακρύ φαντό της ιστορίας, περασμένο σε κρίκους από τις 44 βυζαντινές καμάρες. Ο ήλιος αμήλικτος φίλος με το δόρυ του κατάντικρη στα τείχη και ο θάνατος απόκληρος μέσα σε αυτήν την τεράστια φωταψία. Όπου οι νεκροί διακόπτουν κάθε τόσο τον ύπνο τους με κανονιές και σκουριασμένους φανοστάτες ανεβοκατεβαίνοντας σκαλιά και σκαλιά σκαλισμένα στην πέτρα. Τα τσακουμάκια τους κροτούν στην κόψη της παλάμης τους, σπιθοβολούν. Εγώ, είπε, θα ανέβω πιο ψηλά, πάνω από τη μαλακή συνέχεια, πατώντας τον τρούλο της μεγάλης υποβρύχιας εκκλησιάς με τα αναμένα μανουάλια. Εγώ με το γαλάζιο κόκαλο, το κόκκινο φτερό και τα κάτασπρα δόντια. Και τον επίλογο από τη λειτουργία κάτω από την Ακρόπολη είναι το πιο αυτοβιογραφικό κείμενο του Βρετάκου. Εγώ, ο σε λίγο απερχόμενος, ο βαθιά ευτυχής, ο τιμημένος εγώ να είμαι από το χώμα σου, δεν επέμφθην υπήν ουρανδόνθεν το χέρε. Ανεβαίνω από τα σπλάχνα σου και επιστρέφω στα σπλάχνα σου. Στις ρητίδες μου ρέουν φως από το φως σου και θλίψη από τη θλίψη σου. Δεν γνωρίζω αν με ήλιο έχω ανταποκριθεί στον ήλιον πνεύμα σου. Γιατί είναι εδώ που ανάπνεα τον αέρα σου και όλο το σώμα μου έφεγγε. Άκουσα μέσα μου την ψυχή μου να συνομιλεί μαζί του και την ανακάλυψα. Γιατί είναι εδώ όπου πίνοντας το νερό σου το έκαμα αιώνια πόσιμο. Και εδώ όπου έστρεψε ο ήλιος μια δέσμη του αήρωη στην καρδιά μου και τα δυο τους δέντρα, συγγνώμη κέντρα, συνδέθηκαν μόνιμα. Και από εκεί ακοντίστηκε σε όλο το σώμα μου ανοίγοντας και νέα φλεβίδια εκεί που η γένεση δεν είχε προβλέψει. Στα μαλλιά και στα κόκαλα και η ψυχή μου ολόκληρη έγινε ηλιόστικτη και ήπια από τα μπέλη σου που σκαλώνει στον ουρανό και κρεβατώνει το φως επάνω από τη θάλασσα και όταν στο στόμα μου έφερνα το σταφύλι, το μούρο ή το ροδάκινο ένιωθα ως να με θύλαζες και ο λόγος σου ο άφατος με δίδαξε το άπαντο πληρωθήκαν σοφίας η ακοή και σοφία το βλέμμα μου. Έτσι όταν έλεγα ήλιος ή φως ή Θεός, να ξέρω τι λέω, γιατί εσύ την Αγία Δωρεά της αγάπης τοποθέτησες μέσα μου, καμωμένη από λιλανθούς. Και είναι με αυτούς που έχω πλέξει αυτό το σαν ένα μικρό κύκλο ήλιο στεφάνι σου σήμερα. Και τώρα ιδού. Με το ίδιο αυτό χέρι που έγραφε τους ύμνους στο φως, παίρνω χώμα από το χώμα σου. Σε φιλώ και σου εύχομαι ζωή εσαΐ, φως εσαΐ, λόγο εσαΐ, εγώ ο τρισχιλιομυριωστός σου μικρός Υιός Νικηφόρος. Σας ευχαριστώ πολύ. Είδατε στις φωτογραφίες και τον πύργο του Τζανετάκη που όπως ο κύριος Αλεξίου μας θύμισε έμενε εκεί για κάποια χρόνια, για 3 χρόνια νεανικά ο Γιάννης Ρίτσος και όπως θα διαπιστώσετε, όσοι δεν τους γνωρίζετε, ήταν εκεί και είναι απόψε μαζί μας και ο Γιάννης Θωμόπουλος, ένας εξαιρετικός τραγουδιστής, και ο Ηλίας Λογοθέτης και τραγουδιστής αυτός, εκτός από εξαιρετικός ηθοποιός, και η εξαιρετική ηθοποιός Μαρία Ζαχαρή. Ο Ανδρέας Κουλουμπής που ήταν τότε εκεί, όπως είπαμε, αδυνάτησε σήμερα, δεν μπόρεσε σήμερα να είναι μαζί μας. Λοιπόν, αλλά επειδή η λογοτεχνία επί σκηνής, μεταμουσικής, να καλέσουμε τους μουσικούς και να αρχίσει και το μουσικό μέρος. Σας ευχαριστούμε.
δύο λόγια να ευχαριστήσω το Σύνδεσμο Εκδοτών Βιβλίου για την τιμή που μου κάνουν σε μένα και τους συνεργάτες μου να παρουσιαστούν οι δουλειές μου, αποσπάσματα από τις δουλειές μου πάνω σε ποίηση του Ανδρέα Κάλβου, του Νικηφόρου Βρετάκου, του Διονυσίου Σολομού και του Μάνου Ελευθερίου. Αποσπάσματα. Να ευχαριστήσω θερμά το Γιώργο Μονεμβασίτη. Με εξέπληξε. Πού είναι, δεν τον βλέπω. Ναι. Εδώ είσαι, Γιώργο. Και τον Δημήτρη Αλεξίου. Γιώργο, με εξέπληξες. Δηλαδή... Λοιπόν, τον Νικηφόρο Βρετάκο τον γνώρισα αφού ο Δημήτρης Αλεξίου μίλησε για τη σχέση του Ρίτσου με τον Βρετάκο. Τον γνώρισα από το Ρίτσο. Δηλαδή, πήγα στο Ρίτσο στη λυρική σκηνή και λέω, κύριε Ρίτσο, αν έρθει ένας νέος συνθέτης. Εγώ άρχισα, είχα τελειώσει το Σολομό που θα ακούσετε ένα μέρος απόψε. Σας πει, θέλω να μελοποιήσω κάποια από τα ποιηματά σας. Τα λέω αυτά επειδή νιώθω ότι σήμερα το κοινό μας είναι μυσταγωγικό και γίνεται μια ιεροτελεστία κάτω από το φεγγάρι, το λόγιο μου. Λοιπόν, λέω, αν έρθει ένας νέος συνθέτης και σας πει θέλω να μελοποιήσω κάποια από τα ποιηματά σας, τι θα του λέγατε? Λέει ο Ρίτσος, αν μου έφερνε μια ολοκληρωμένη δουλειά και μου άρεσε, θα του επέτρεπα να τα εκδώσει. Ταυτόχρονα ο Ρίτσος, ως μεγαλόψυχος που ήταν, μου λέει, μπορείτε να πάρετε και τη γνώμη ενός άλλου σπουδαίου ποιητή, του Νικηφόρου Βρετάκου. Για μένα θα ήταν μεγάλη τιμή, όπως τα έλεγε ο Βρετάκος, αν από ένα νέο συνθέτη, ένα από τα ποιηματά μου, γίνουν και τραγούδι. Με διέλυσε αυτή η ψυχική δύναμη του Βρετάκου. Πήρα την άλλη μέρα τον πρώτο του τόμο, και μετά από λίγες μέρες του είχα φτιάξει κάποια πράγματα. Τα πήγα για να μην σας κουράζω. Ήθελα να πω επίσης ότι όταν κάνω την πρώτη συναυλία με ερμηνευτές το Γιάννη το Θωμόπουλο, τότε, τον Αντώνη τον Καλογιάννη, την Ευγενία Συριώτη που με παρουσιάσανε και τον Αντρέα Κουλουμπή, πήγα την πρώτη συναυλία, μετά θα παρουσιαζόμουν να φαντάρω στην Τρίπολη και πήγα την ηχογράφηση στο Μάνο Χατζηδάκη, τον οποίο τυχαία τον γνώρισα, γιατί έπαιζα φυσαρμόνικα και με κέρασε κάπου ένα κρασί αφού άκουζε που έπαιζα φυσαρμόνικα σε μια φίλη που είχα γνωρίσει τότε. Και του είπα ότι γράφω μουσική και ο Χατζηδάκης ήταν ο άνθρωπος που με τόνωσε και μου έδωσε την ορχήστρα του να ηχογραφήσω την πρώτη δουλειά του Βρετάκου. Ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τους σπουδαίους συνεργάτες μου που απόψε ερμηνεύουν τη μουσική μου, τον Γιάννη τον Θωμόπουλο και τον Ηλία, τον Ηλία τον λογοθέτη και τον Γιάννη τον Θωμόπουλο, λέω, τον Ηλία, τη Μαρία Ζαχαρή και την σπουδαία ανερχόμενη Βαρβάρα Μπιζά, τους ηθοποιούς. Ο Γιάννης από την πρώτη μου συναυλία και τραγούδησε του Μάνου Ελευθερίου, τον Αρχάγγελο που θα ακούσετε απόψε. Ο Μάνος Ελευθερίου, όταν πήγα τότε να του πω ότι έχω γράψει δύο ποιηματά σας να τα παρουσιάσω στην πρώτη μου συναυλία, δούλευε στη Γνώση. Και ήμουν φοιτητής και του λέω, μου λέει να τα ακούσω. Δεν είχα μαγνητόφωνο. Ήρθε στο σπίτι σε μια γκαρσονιέρα. Έμενα στη Γνώση, στα Νοηλίσια. Και είχα μαγειρέψει και φακές, Γιώργο, και φάγαμε με ελιές. Με το Μάνο. Εν τω μεταξύ, στο διάστημα που ήμουνα, έλειπα τα τελευταία χρόνια εκτός Ελλάδας. Και δούλεψα το πλοίο Ναυκρατούσα που το είχα δουλέψει με τη Μαρία Δημητριάδη, αλλά το έγραφα για κλασικό πιάνο. Και τον Μάνο τον έπαιρνα από το Λονδίνο τηλέφωνο, σχεδόν καθημερινά και του τα έπαιζα. Και δυστυχώς, όταν γύρισα. Ηλία. Κάνει θόρυβο, Ηλία, κάνει θόρυβο. Και συγγνώμη που σας κουράζω και τελειώνω. Δυστυχώς δεν καταφέραμε όταν γύρισα από το Λονδίνο να ειδωθούμε, γιατί ο Μάνος ήταν πολύ βαριά άρρωστος με τον πνευμονά του. Ενώ κανονίσαμε ραντεβού 2-3 φορές, δεν ειδωθήκαμε από κοντά του, ενώ βρισκόμαστε πάρα πολλές φορές. Χρόνια, από το 1983. Σας εύχομαι καλή ακρόαση, θέλοντας όμως πριν να ευχαριστήσω τους ηχητικούς που κάνανε την προσπάθεια τον κύριο Ερηνιδάκη, τον Στέφανο και τους συνεργάτες του,
Επίσης, τους, όλους εσάς που είσαστε απόψε, αλλά ένα σπουδαίο συνθέτη, το Θωμά τον Μπακαλάκο, που μας τιμάει με την παρουσία του. Το φίλο, το φίλο. Είμαστε και συνάδελφοι. Μαθηματικοί. Θα λύσουμε απόψε άρρητες εξώσεις. Λοιπόν, επίσης να μεταφέρω από τον Ανδρέα τον Κουλουμπή τη συγγνώμη του που δεν μπόρεσε να παρευρεθεί. Όπως σας είπε ο Γιώργος, δεν του επέτρεψε ο γιατρός να τραγουδήσει σήμερα. Σας εύχομαι καλή ακρόαση. Από τον Νικηφόρο Βρετάκο που θα ακούσετε, είναι τρεις μέρες πριν το θάνατό του, ήταν 1η Αυγούστου του 1991, που θα κατέβαινα κι εγώ στην πατρίδα μου, συνήθως τον κατέβαζα εγώ στην Πλούμητσα, μου λέει να σου διαβάσω δύο ποίηματα, να έχεις την αρχή και το τέλος των συναυλιών σου από μένα, γιατί πάντα ήθελα να ακούγεται ο λόγος. Το είχαμε... Και μου διάβασε δύο ποίηματα και μετά από τρεις μέρες ο Νικηφόρος αναχώρησε μέσω Πλούμητσας. Καλή σας ακρόαση. Τέσσερα τραγούδια σε ποίηση Διονυσίου Σολομού από ένα σύνολο τραγουδιών 10 ποιημάτων του Σολομού που έχω κάνει. Μοναστηρίσια μου όμορφη, εδώ είμαι και κοιτάω. Πράβαλε εκεί στα κάγκελα να δεις που τραγουδάω. Βγαίνει για σε γλυκύτατος από την καρδιά μου στίχος. Ας τον αφήνει να περνά κι ας μη ζηλεύει ο τείχος. Κάμε να φύγεις αν μπορείς, έλα να σε φιλήσω. Με το φυλάκι μοναχά τη φλόγα μου θα σβήσω. Μοναστηρίσια μου όμορφη, εδώ έλα και στο χάσου. Πως δεν θα κάμω να χαθεί αθώα μου η παρθενιά σου. Μοναστηρίσια μου όμορφη, εδώ είμαι και κοιτάω. Πρόβαλε και στα κάγκελα να ειδείς που τραγουδάω. Βγαίνει για σε γλυκύτατος απ' την καρδιά μου στίχος. Ας τον αφήνει να περνά κι ας μη ζηλεύει ο τείχος. Κάμε να φύγεις αν μπορείς, έλα να σε φιλήσω. Με το φυλάκι μοναχά τη φλόγα μου θα σβήσω. Με το φυλάκι μοναχά τη φλόγα μου θα σβήσω. Μοναστηρίσια μου όμορφη, εδώ έλα και στο χάσου. Δεν θα κάμω να χάρη αρθώ μου η παρθενιά σου. Βγαίνει για σε γλυκύτατος απ' την καρδιά μου στίχος. Ας τον αφήνει να περνά κι ας μη ζηλεύει ο τείχος. Κάμε να φύγεις αν μπορείς, έλα να σε φιλήσω. Με το φυλάκι μοναχά τη φλόγα μου θα σβήσω. Με το φυλάκι μοναχά τη φλόγα μου θα σβήσω. Αγάπησα με ανθούλα μου, γλυκιά χρυσή μου ελπίδα, καθώς κι εγώ σ' αγάπησα την ώρα που σ' είδα.
Είχε στα μάτια σου γυρτά στα πράσινα χορτάρια και η λύπη σου τα ιστόλιζε με δυο μαργαριτάρια. Τη μάνα σου θυμούμενη εδάκριζες, ανθούλα, γιατί στον κόσμο σ' άφησε μονάχη και ορφανούλα. Α, ναι, φυλάξου αγάπη μου του κόσμου από την πλάνη, όπου με λόγια δολερά τόσα κοράσια χάνει. Πού πας μονάχη κι έρημη αθώα περιστερούλα, βράχια, βρόχια πολλά σου στείνουνε, έλα μαζί μου, ανθούλα. Αγάπησε με, ανθούλα μου, γλυκιά χρυσή μου ελπίδα, καθώς κι εγώ σ' αγάπησα την ώρα όπου σε είδα. Είχες τα μάτια σου γυρτά στα πράσινα χορτάρια κι η λύπη σου τα στόλιζε με δυο μαργαριτάρια. Εδάκριζε σαν φούλα, γιατί στον κόσμο σ' άφησε μονάχη και ορφανούλα. Άνε, φυλάξου αγάπη μου του κόσμου από την πλάνη, όπου με λόγια δολερά τόσα κοράσια χάνει. Που πας μονάχη και ερήμη, αθώα περιστερούλα, βρόχια πολλά σου στέλνουνε, έλα μαζί μου. Πας μονάχη και ερήμη, αθώα περιστερούλα, βρόχια πολλά σου στέλνουνε, έλα μαζί μου, ανθούλα. Το όνειρο. Άκου εν όνειρο ψυχή μου και της ομορφιάς θεά, μου εφαινόντουν όπως ήμουν με τεσένα μια νυχτιά. Σ' ένα ωραίο περιβολάκι περπατούσαμε μαζί, όλα ελάμπανε τα αστέρια και τα κοίταζες εσύ, εγώ τσόλεα. Πες τα αστέρια. Ή κανένα από τεσσάς που να λάμπει από εκεί απάνω σαν τα μάτια της κυράς. Πέστε αν είδατε ποτέ σας άλλη τέτοια ωραία μαλλιά, τέτοιο χέρι, τέτοιο πόδι, τέτοια αγγελική θωριά, τέτοιο σώμα ωραίων. Ο όποιος το κοιτάζει ευθύς ρωτά, αν είναι άγγελος εκείνος, πως δεν έχει τα φτερά. Ό,τι είπα αυτά τα λόγια μου εφανήκανε εμπρός άλλες κόρες στολισμένες με του φεγγαριού το φως. Εχορεύανε πιασμένες από τα χέρια τα λευκά κι όλες τους επολεμούσαν να μου πάρουν την καρδιά. Τότε άκουσα το χείλι το δικό σου να μου πει «Πώς σου φαίνονται» και σου είπα «Είναι άσχημες πολύ». Εσύ έκαμες τότε γέλιο τόσο αγγελικό που μου φάνηκε πως είδα ανοιχτό τον ουρανό και παράμερα σε πήρα σε μία τριανταφυλιά και έπεσά σου αγάλι αγάλι στην ολόλευκη αγκαλιά. Κάθε φίλημα ψυχή μου όπου μόδαινες γλυκά εξεφύτρωνε άλλο ρόδο από την τριανταφυλιά.
όλη η νύχτα ξεφυτρώσαν όσο πούλαμσεν η αυγή που μας σύβρεκε τους δυο μας με την όψη μας χλωμή. Τούτο είναι το όνειρο ψυχή μου, τώρα στέκεται σε σέ, να το κάμεις να λυθέψει και να θυμηθείς για εμέ. Ακού εν όνειρο ψυχή μου και της όμορφιας θεά μου εφαινόντουν όπως ήμουν με τεσένα μια νυχτιά. Μου εφαινόντουν όπως ήμουν με τεσένα μια νυχτιά. Σ' ένα ωραίο περίγωνακι περπατούσαμε μαζί, όλα ελάμπανε τα στεριά και τα κοίταζες κι εσύ. Εγώ τσόλια πες τα αστέρια, είναι κανένα από τεσάς που να λάμπει από εκεί απάνω σαν τα μάτια της κυράς. Πες τα ενίδατε ποτέ σας σ' άλλη τέτοια ωραία μαλλιά, τέτοιο χέρι, τέτοιο πόδι, τέτοια αγγελική θωριά. Τέτοιο χέρι, τέτοιο πόδι, τέτοια αγγελική θωριά. Τέτοιο σώμα, ωραίο ο πόπιος, το κοιτάζει ευθύς ρωτά. Αν είναι άγγελος τούτος, πως δεν έχει τα φτερά. Ότι είπα αυτά τα λόγια, μου εμφανίκανε εμπρός άλλες κόρες στολισμένες με του φεγγαριού το φως. Γυρνούσαμε πιασμένες απ' τα χέρια τα λευκά και όλες τους επολεμούσαν να μου πάρουν την καρδιά. Και όλες τους επολεμούσαν να μου πάρουν την καρδιά. Τότε άκουσα το χείλι το δικό σου να μου πει πώς σου φαίνονται και σου είπα είναι ασχημές πολύ, αλλά εσύ έκαμε σε τότες γέλιο τόσο αγγελικό που μου φάνηκε πως είδα ανοιχτό τον ουρανό. Και παραμέρα σε πήρα είσαι μια τριαντάφυλλα και έπεσα σου αγάλι αγάλι στην ολόλευκη αγκαλιά. Και έπεσα σου αγάλι αγάλι στην ολόλευκη αγκαλιά. Κάθε φίλημα αψυχή μου όπου μου δίνες γλυκά εξεφύτρωνε άλλο ρόδι από την τριαντάφυλλα. Όλη νύχτα ξεφυτρώσαν ώσπου πούλαμψη αυγή που μας ήβρεχε τους δυο μας με την όψη μας χλωμή. Το όνειρο ψυχή μου, τώρα στέκεται σε σε. Τώρα στέκεται σε σε. Να το κάμεις να λυθέψεις και να θυμηθείς για μέ. Και να θυμηθείς για εμέ. Το όνειρο ψυχή μου, τώρα στέκεται σε σε. Να το κάμεις να λυθέψεις. Να το κάμεις να λυθέψεις. Και να θυμηθείς για μέ. Και να θυμηθείς για εμέ.
η αγνώριστη. Ποια είναι τούτη που κατεβαίνει ασπροεντυμένη όχτω βουνό? Που κατεβαίνει ασπροεντυμένη όχτω βουνό. Τώρα από τούτη η κόρη φαίνεται, το χόρτο γίνεται άνθια μπαλό. Και ευθύς ανοίγει τα ωραία του κάλλη και το κεφάλι συχνό κουνεί και ερωτευμένο να μην το αφήσει να το πατήσει. Παρακαλεί. Κόκκινα κι όμορφα έχει τα χείλα, ως σαν τα φύλλα της ροδαριάς. Όταν χαράζει και η αυγούλα, λεπτή βροχούλα στέρνει δροσιάς. Κόκκινα κι όμορφα έχει τα χείλα, ως σαν τα φύλλα της ροδαριάς. Κι όταν χαράζει και η αυγούλα, λεπτή βροχούλα στέρνει δροσιάς. Και τον μαλλιών της το ωραίο πλήθος, πάνω στο στήθος λάμπει ξανθό. Έχουν τα μάτια της όπου γελούνε, το χρώμα που είναι στον ουρανό. Έχουν τα μάτια της όπου γελούνε, το χρώμα που είναι στον ουρανό. Ποια είναι τούτη που κατεβαίνει ασπροεντυμένη όχτω βουνό? Φιλτάτη πατρίς, ο θαυμασιανίσος Ζάκυνθε, σύ μου έδωκας την πνοήν και το Απόλλωνο στα χρυσά δώρα. Ποτέ δεν σε ελισμόνησα, ποτέ, και η τύχη μέριψε μακριά από σε. Με είδε το πέμπτον του αιώνος εις ξένα έθνη. Ας μη μου δώσει η μοίρα μου εις ξένην γη των τάφων, είναι γλυκής ο θάνατος μόνον όταν κοιμόμεθα στην πατρίδα. Το κύμα Ιόνιων πρώτων εφίλησε το σώμα, πρώτοι Ιόνιοι ζέφυροι εχάιδευσαν το στήθος της Κυθαρίας. Μοσχοβολάει το κύμα σου, ο Φιλτάτη πατρίς μου, και πλουτίζει το πέλαγος από τη μυρωδιά των χρυσών κύτρων. Ο Φιλτάτη πατρίς, ο θαυμασιανίσος Ζάκυνθε, σύ μου έδωκα στην πνοή και του Απόλλωνο στα χρυσά δώρα. Ποτέ δεν σε ελισμόνησα, ποτέ, και η τύχη μέριψε μακρά από σε. Με είδε το πέμπτον του αιώνος εις ξένα έθνη. Ας μη μου δώσει η μοίρα μου εις ξένην γην των τάφων.
μου δώσει η μοίρα μου εις ξένην γην τον τάφο. Κοιμόμεθα εις την πατρίδα. Είναι γλυκής ο θάνατος μόνο όταν κοιμόμεθα εις την πατρίδα. Το κλίμα σου, ο φιλτάτη πατρίς μου, και πλουτίζει το πέλαγος από την μυρωδία των χρυσών κύτρων. Το κύμα Ιόνιων πρώτων εφήλισε το σώμα. Πρώτη Ιόνι ζέφυρι εχάιδευσαν το στήθος. Πρώτη Ιόνι ζέφυρι το στήθος της Κύθερη. Ας μη μου δώσει η μοίρα μου εις ξένην γην τον τάφο. Ας μη μου δώσει η μοίρα μου εις ξένην γην τον τάφο. Ήταν ο Φιλόπατρης του Κάλβου και συνεχίζουμε με δύο ποίηματα του Μάνου Ελευθερίου, τον Αρχάγγελο, και μετά από τη συλλογή το πλοίο Ναυκρατούσα, που είναι ένας κύκλος τραγουδιών, θα ακούστε τους τσάρους. Οι τσάροι σαν γονάτιζαν μπροστά στην πλατιτέρα. Ο Αρχάγγελος, το πρωτοπαρουσιάστηκε το 1986, το τραγούδισε ο Γιάννης Οθωμόπουλος. Στην πρώτη μου συναυλία στο ΕΑΤ ΕΣΑ, ήταν τότε εκεί που είναι το Μέγαρο Μουστή, στο ΕΑΤ ΕΣΑ. Θάρρω πως είδα να γυρίζεις απ' τον Άδη. Μόλα του κόσμου τα μαλάματα κρυφά. Και με χαιρέτησες και μου δώσε σημάδι. Και σαν πως πάλι να με δίκαζες κρυφά. Και να μου λέει σε μαρτύριο και πηγάδι, και ένας αρρύφνητος στρατός να με χτυπά. Και να μου λέει σε μαρτύριο και πηγάδι, και ένας αρρύφνητος στρατός να με χτυπά. Δεν ήταν θάνατος τα μάτια που γυρίζαν, τα μονοπάτια και τις πόρτες της ζωής. Σε φαράκι δίχως ρίζα και μες στη ρε ματιά του κόσμου
και της γης. Μόνο τα βάσανα και οι πίκρες με ορίζαν, εκεί που πάλι θα ξανάρθεις να με βρίσω. Τα λόγω μαύρο και γαλάζια τα μαλλιά σου, εξουσιάζεις ουρανό και ποταμούς. Κρατάς τη θάλασσα και τα άστρα δεξιά σου και αριστερά σου σπίτια κλειστά με χωρισμούς. Και ρίχνεις δίχτυα στον καιρό με το όνομά σου, βάλσαμο τάδικο και εξορκή στους καημούς. Και ρίχνεις δίχτυα στον καιρό με το όνομά σου, βάλσαμο στάδικο και εξορκή στους καημούς. Θα τον ξανάβρεις τον Αρχάγγελο στη Βρύση. Λυμμένος κόμπος απ' του κόσμου την κλωστή. Λυμμένος κόμπος απ' του κόσμου την κλωστή. Μα τότε τίποτα δεν θα έχει να γνωρίσει. Μα τότε τίποτα δεν θα έχει να γνωρίσει. Και την καρδιά να ξεδιπλώσει την κλειστή. Και την καρδιά να ξεδιπλώσει την κλειστή. Μήτε και λόγια μυστικά να συλλαβήσει. Καθώς δικάζει ο κακούργος το ληστή. Καθώς δικάζει ο κακούργος το ληστή. Μήτε και λόγια μυστικά να συλλαβήσει. Καθώς δικάζει ο κακούργος το ληστή. Καθώς δικάζει ο κακούργος το ληστή. Νύχτα μύρισε λιβάνι. Το περιβόλι νύχτα μύρισε λιβάνι. Και στο ποτήρι αναστενάζει για σεμί. Και στο ποτήρι αναστενάζει για σεμί. Περνούν στρατιώτες σκοτεινοί, παίρνουν τσιγάνι. Περνούν στρατιώτες σκοτεινοί, παίρνουν τσιγάνι. Κρατούν λαμπάδες και τσιγέλια και σκηνή. Κρατούν μπαλτάδες και τσιγέλια και σκηνή. Φαγωμένη από το μαράζι. Κι είναι η ζωή τους φαγωμένη από το μαράζι. Από τη στίχη την παλιά καταδρομή. Κι από τη στίχη την παλιά καταδρομή. Κι είναι η ζωή τους φαγωμένη από το μαράζι. Κι από τη στίχη την παλιά καταδρομή. Το σπαθί και το κοντάρι. Ένας κρατούσε το σπαθί και το κοντάρι. Κι άλλος τον πλούτο, την τροπή και τον τροχό. Άλλος τα λόγια της αγάπης και τη χάρη. Άλλος τα λόγια της αγάπης και τη χάρη. Άλλος εζήγιζε το φως και το φτωχό. Κι άλλος εζήγιζε το φως και το φτωχό. Είδα και νόησα του κόσμου
είδα και νόησα του κόσμου το κουβάρι. Ποιος ξετυλίγει και τυλίγει στον τροχό. Είδα και νόησα του κόσμου το κουβάρι. Ποιος ξετυλίγει και τυλίγει στον τροχό. Τσάρι, σαν γονάτιζαν μπροστά στην πλατιτέρα, δεν ξέραν για τις ξόβεριες του Άρη στα βουνά. Γι' αυτό και βλάστησε νερό το σώμα του αγέρα, τις δυστυχίες τα πουλιά να ξεδιψάσουν πια. Στιχάκι ο κόσμος δίκοπο και κόλλησε στη γλώσσα και στο λαιμό ξεράθηκε σαν κόκαλο ψαριού. Το αίμα δείχνει έρωτες, τα μάτια την αρρώστια, για να έρθεις να με λυπηθείς στα χέρια ενός γιατρού. Μπροστά στην πλατιτέρα εξέραν για τις ξοβέριες του Άρη στα βουνά. Συνεχίζουμε με το μέρος του αφιερώματος. Όλα τα χρόνια που έλειπα, ξέρεις. Όλα τα χρόνια που έλειπα, ξέρεις, για σένα γύριζα. Έψαχνα το τριαντάφυλλο να βρω, πάλος κανένας δεν θα μπορούσε να σου δώσει. Τι βουνά, τι ερήμους και τι θάλασσες πέρασα. Τι βροχές μαυλάκουσαν το μέτωπο, τι αρμύρες με παιδεύσαν. Ποτέ κανείς δεν θα το μάθει.
Έστειψα την καρδιά μου σε ένα άγιο δισκοπότιο και από εκεί μέσα φύτρωσε το ωραίο αυτό τριαντάφυλλο, το καθαρό σαν τις λαμπρίς το λικαβιές. Βάλτο στη ζώνη, στο στήθος σου ή στα μαλλιά, θα σου πηγαίνει όπως πηγαίνει κάθε πρωί στον κόσμο ο ήλιος. Λικαβιές, το καθαρό σαν τις λαμπρίς το λικαβιές, βάλτο στη ζώνη στο στήθος σου ή στα μαλλιά σου, θα σου πηγαίνει όπως πηγαίνει κόσμο ο ήλιος, θα σου πηγαίνει όπως πηγαίνει κάθε πρωί στον κόσμο ο ήλιος, θα σου πηγαίνει, θα σου πηγαίνει. Είδα στον ύπνο μου απόψε πως μίκρινες, πως έγινες ένα τριαντάφυλλο κόκκινο, φρέσκο, σαν άκοπο. Σ' είχα στο χέρι μου τάχα και πήγαινα. Πέρασα κι άφησα δεξιά τον ταΐγετο. Στάθηκα μόνο
Τον κοίταξα λίγο, ξαναπήρα το δρόμο μου και όλο πήγαινα. Πού να σε βάλω, όλη η γη είναι στήθος μου. Τούτη η γαλήνη με έχει πνίξει. Το βράδυ τούτο δεν μπορώ. Σάθη στα σύννεφα ο γέρας και στα ποτάμια το νερό. Δεν είναι νύχτα μήτε μέρα. Δεν είναι λύπη ούτε χαρά. Δεν είναι σώμα μήτε πνεύμα. Δεν έχω πόδια ούτε φτερά. Κι εγώ σιωπώντας μες την πλάση, πίσω πηγαίνω τάχα ή μπρος, στον κόσμο ακόμα να ζητήσω ποιος μου απομένει θησαυρός.
καιρό. Στάθη στο σύννεφα ο αγέρας και στα ποτάμια το νερό. Δεν είναι νύχτα μήτε μέρα. Δεν είναι λύπη ούτε χαρά. Δεν είμαι σώμα, μήτε πνεύμα. Τρεις άστεγοι, μια χειμωνιά, τρεις άστεγοι που από τον πάγο σβήναν, σε μια ταβέρνα που έκλεινε μπήκαν ορμητικοί κενό, πολλοί διψούσανε, καθόλου αυτοί δεν πίναν, αλλά το χώμα κοίταζαν κι οι τρεις τους σκεφτικοί, κι ο ταβερνιάρης που άλλοτε την ώρα αυτή σφαλούσε, γιατί είχε σπίτι ερημικό και φαμιλιά πολύ, να τους είπε πως πέρασε η ώρα δεν τολμούσε, γιατί ήτανε παράξενη και σκοτεινή πολύ. Κι όταν σαν άχνιζε η αυγή τον αποχαιρετήσαν, ένα κρασί τους πρόσφερε κι αυτός να ζεσταθούν, ενώ από ίχτο και ανθρωπιά τα μάτια του δακρύσαν. Μα αυτοί κι οι τρεις, περήφανοι, δεν πήρανε να πιούν. Μια χειμωνιά τρεις άστεγοι που από τον πάγο σβήναν, σε μια ταβέρνα που έκλεινε μπήκαν ορμητικοί, κι ενώ πολλοί
διψούσανε καθόλου αυτοί δεν πήγαν. Αλλά το χώμα κοίταζαν κι οι τρεις τους σκεφτικοί. Κι ο ταβερνιάρης πάλωτε την ώρα αυτή σφαλούσε, γιατί είχε σπίτι ερημικό και φάμε για πολύ. Να του είπε πως πέρασε η ώρα δεν τολμούσε, γιατί ήταν παράξενη και σκοτεινή πολύ. Όταν σαν άχνησε η αυγή, τον αποχαιρετήσα. Ένα κρασί τους πρόσφερε κι αυτός να ζεσταθούν. Ενώ από ίκτο κι ανθρωπιά τα μάτια του δακρύσαν. Μ' αυτοί κι οι τρεις περήφανοι δεν πήρανε να πιούν. Μόνωση. Κι αφού τα φώτα σβήστηκαν, κι αφού η νυχτιά με πρόλαβε, κι αφού η ζωή δεν μου δώσε μια πέτρα να κουμπίσω, κι αφού είναι τώρα πλέον αργά κι οι πόρτες όλες κλείσανε, σαν τους ζητιάνους κλαίγοντας, ας μην κοιτάξω πίσω. Κι αφού τα φώτα σβήστηκαν, κι αφού η νύχτια με πρόλαβε, κι αφού η ζωή δεν μου δώσε μια πέτρα να κουμπίσω, κι αφού είναι τώρα πλέον αργά κι οι πόρτες όλες κλείσανε, σαν τους ζητιάνους κλαίγοντας, ας μην κοιτάξω πίσω. Κανένα πλάσμα στη ζωή και εμένα δεν μ' αγάπησε, και τα παιδιά μου βγάζανε τη γλώσσα όταν περνούσα, μα εγώ γελώντας έφευγα. Κρυφή χαρά μ' απόμενε μέχρι θανάτου να αγαπώ τα πλάσματα του κόσμου. Κανένα πλάσμα στη ζωή και μένα δεν μ' αγάπησε, και τα παιδιά βγάζανε τη γλώσσα όταν περνούσα, μα εγώ γελώντας έφευγα, νύχτα χαρά μ' απόμενε μέχρι θανάτου να αγαπώ τα πλάσματα του κόσμου. Μα εγώ δεν ήμουνα κακός κι είχα καρδιά σαν θάλασσα που προκαλεί η γαλήνη της κι οι κόλποι μου γελούσαν, κι αν ήταν τ' άστρα πάνω μου πολλά σε με δε φτάνανε, προτού μου ανοίξουν τα νερά τα φέγγι τους διαθλούσαν. Δεν ήμουνα κακός κι είχα καρδιά σαν θάλασσα που προκαλεί γαλήνη της κι οι κόλποι μου γελούσαν. Μ' αν ήταν τ' άστρα πάνω μου πολλά σε με δε φτάνανε,
Προτού να αγγίξουν τα νερά, να φαίνει τους διαθούσα. Αγγίξουν τα νερά, να φαίνει τους διαθλούσα. Σαν θα πάω στην πόλη, θα αγοράσω ένα άλογο και ένα άσπρο σπαθί που θα φτάνει στον ήλιο. Θα καλυπάζω στη θάλασσα, θα ανεβαίνω στο δάσος, σαν γυρίζω απ' τη χάρη μου θα γεμίζει ο ουρανός. Και μια αυγή, χαμηλώνοντας το κορμί μου στη σέλα, θα κατέβω στους κάμπους να σώσω τον κόσμο. Αδελφούλες μου απρόσεχτες, αδελφούλες μου απρόσεχτες, τι χορός ασυλλόγιστος είναι αυτός που αρκινήσατε κατά απ' το άσπρο φεγγάρι. Κατεβείτε απ' τους κρίνους, θα σας πάρει ο αγέρας, αδελφούλες μου απρόσεχτες. Κατά απ' τ' άσπρο φεγγάρι, αδερφούλες μου απρόσεκτες, κατεβείτε απ' τους κρίνους, θα σας πάρει ο αγέρας. Αδερφούλες μου απρόσεκτες, θα σας πάρει ο αγέρας. Μαζεύω τα πεσμένα στάχια. Μαζεύω τα πεσμένα στάχια να σου στείλω λίγο ψωμί. Μαζεύω με το σπασμένο χέρι μου ό,τι έμεινα από τον ήλιο να σου το στείλω να ντυθείς. Έμαθα πως κρυώνεις. Την πράσινή σου φορεσιά να τη φορέσεις στη λαμπρή. Θα τρέξουν μάθη τα παιδιά, θα βγουν τα περιστέρια. Κι η μάνα σου με μια ποδιά πλατιά, γιωμάτη αγάπη. Πάρε όποιο δρόμο, όποια κορφή, ρώτα όποιο δέντρο θέλεις, μ' ακούς. Οι δρόμοι όλης της γης βγαίνουνε στην καρδιά μου. Μην ξεχαστείς κοιτάζοντας το φως. Τ' ακούς,
να έρθεις. Μαζεύω τα πεσμένα στάχια, να σου στείλω λίγο ψωμί, να σου στείλω να ντυθείς. Έμαθα πως κρυώνει. Να σου στείλω λίγο ψωμί, να σου στείλω να ντυθείς. Έμαθα πως κρυώνει. Παρόποιο δρόμο, όποια κορφή, πρώτα το δέντρο θέλει. Μην ξεχαστείς κοιτάζοντας το φως, μην ξεχαστείς τ' ακούς να'ρθείς, τ' ακούς να'ρθείς. Με το σπασμένο χέρι μου, ό,τι έμεινε από τον ήλιο, να σου στείλω να ντυθείς. Έμαθα πως κρυώνεις. Να σου στείλω λίγο ψωμί, να σου στείλω να ντυθείς. Έμαθα πως κρυώνεις. Παρόποιο δρόμο, όποια κορφή, ρώτα ποιο δέντρο θέλει. Μην ξεχαστείς κοιτάζοντας το φως, μην ξεχαστείς, ακούς να'ρθείς. Τ' ακούς να'ρθείς. Το νύχτωμα ενός αητού. Τι του κρυφοπαράγγειλαν, τι του είπαν, τι του μήνυσαν. Κι άξαφνα χωρίς σύννεφο συνέφιασε ο ταΐγετος, κι αητός δεν τον παρηγορεί, ήλιος δεν τον ζεσταίνει. Πήγες φαίνεται κι έγειρες στα πλάγια του, όπως γέρνει ένας προκρίνο κι έκλαψες. Θα σ' άκουσε ο καλός μας γέρος και θα σε ρώτησε. Κι εσύ έκατσες και του είπες πως με έπιασε κακός καιρός, τάχα βροχή κι αντάρα. Κι εσύ του είπες πως έπεσα σε ένα θολό ποτάμι και δεν με βρίσκει ο βιερινός. Γύρισε πάλι πίσω, αγκάλιασε τις πέτρες του, άφησε τα μαλλιά σου να ξεμπλεχτούν και να πλωθούν πάνω του, μίλησέ του, πες του πως ήταν ψέματα, αλλιώς θα πεθάνω. Μόνο την αιωνιότητα πες του να συλλογίζεται, την ομορφιά και τη φωτιά του κόσμου, τι τον έπιασε και να θυμιώται τις παλιούς βοσκούς του και επικραίνεται. Αν πιάσουμε έτσι, που θα μείνει λεβεδιά, αν πιάσουμε έτσι, τι την κάναμε τη μοίρα μας, αν πιάσουμε έτσι, γιατί γίνανε οι κορφές, πες του. Μόνο μια νύχτα έγειρα και οι φτερούγες μου κρεμάστηκαν στον αέρα μια σπιθαμή πάνω από τη γης. Και εσύ πήγες και του είπες πως συμμετάχα ένας αητός που κάηκαν τα φτερά του και στάζει από το ράμφο στη βροχή, καθώς μαυρίζει σε ψηλή πέτρα ακίνητος, βουβός χωρίς ελπίδα. Πες του πως ήταν ψέματα, αλλιώς θα πεθάνω. Thank you.
του είπαν τι του μήνυσαν. Κι έξαφνα χωρίς σύννεφο, συνέφιας ο ταΐγετος, κι αητός δεν τον παρηγορεί, ήλιος δεν τον ζεσταίνει. Τι του κρυφό παράγγειλαν, τι του είπαν, τι του μήνυσαν. Κι άξαφνα χωρίς σύννεφο, συνέφια σου τα ήγετος, κι αητός δεν το παρηγορεί, ήλιος δεν τον ζεσταίνει. Πήγες φαίνεται και γύρες στα πλάγια του, όπως γέρνει ένας προκρίνο και κλαψες. Θα σ' άκουσε ο καλός μας γέρος και θα σε ρώτησε. Έκατσες και του είπες, και εσύ έκατσες και του είπες, πως με πιάσε κακός καιρός, τάχα βροχή κι αντάρα. Και εσύ του είπες πως έπεσα σε ένα θολό ποτάμι, και δε με βρίσκει ο αυγερίνος, και δε με βρίσκει ο αυγερίνος. Πήγες φαίνεται και γύρες στα πλάγια του, όπως γέρνει ένας προκρίνω και κλάψες. Θα σ' άκουσε ο καλός μας γέρος και θα σε ρώτησε. Τα μάτια της Μαργαρίτας. Βρήκαμε στα μάτια σου τους γελαστούς μου φίλους που μου τους σκέπασαν η γης, η χλώη, το χιόνι, η νύχτα. Τα λόγια που θα μου λέγαν βρήκαμε στα μάτια σου. Βρήκαμε στα μάτια σου τους γελαστούς μου φίλους. Βρήκαμε στα μάτια σου τους γελαστούς μου φίλους, που μου τους σκέπασε η γης, η χλώη, το χιόνι, η νύχτα. Τα λόγια που θα μου λέγα τα λόγια που θα μου λέγα βρήκαμε στα μάτια σου. Βρήκαμε στα μάτια σου τον πόλεμο τελειωμένο, πουλάκια, ήλιο στα κλαδιά, το παιδικό μου σύμπαν με τις χρυσές του ζωγραφιές. Βρήκαμε στα μάτια σου. Free.
βρήκα μες στα μάτια σου τον πολεμό τελειωμένο. Βρήκα μες στα μάτια σου τον πολεμό τελειωμένο. Πουλάκια ήλιο στα κλαδιά το παιδικό μου σύμπαν με τις χρυσές του ζωγραφιές. Βρήκα μες στα μάτια σου με τις χρυσές του ζωγραφιές. Βρήκα μες στα μάτια σου. Βρήκα μες στα μάτια σου τις νύχτες να κυλάνε μεγάλους ποταμούς σιωπής, όπως τα έξι μου χρόνια της θλίψης την αστροφενιά. Βρήκα μες στα μάτια σου. Βρήκα μες στα μάτια σου τις νύχτες να κυλάνε. Βρήκα μες στα μάτια σου τις νύχτες να κυλάνε. Μεγάλους ποταμούς σιωπής όπως τα έξι μου χρόνια της θλίψης την αστροφενιά. Βρήκα μες στα μάτια σου της θλίψης την αστροφενιά. Βρήκα μες στα μάτια σου. Βρήκα μες στα μάτια σου. Βρήκα μες στα μάτια σου. Κατεβαίνοντας στη σιγή των αιώνων, ξαναγυρίστε όσοι με φτύσατε στο στόμα. Θεία μετάληψη έχω κάνει στις φτυσιές σας και ψαλμούς θείους έχω κάνει τις βρυσιές σας. Ξαναγυρίστε όσοι με φτύσατε στο στόμα. Θείες αχτίδες έχω κάνει τις βυτσιές σας και όπου περνώ βαθιά φωτίζεται το χώμα. Ξαναγυρίστε όσοι με φτύσατε στο στόμα. Μες στη διαφάνειά μου να πνίχτε τις σκιές σας και όπου περνώ βαθιά φωτίζεται το χώμα. Δεν είμαι αχτίδα εγώ από τ' άστρα αυτού του κόσμου. Τ' άστρα του κόσμου αυτού είναι αχτίδες από το φως μου. Κι όπου περνώ, βαθιά φωτίζεται το χώμα. Δεν παίρνω μύρο από τα κρίνα. Από τον ανθό μου την ευωθιά τα κρίνα παίρνουν και το χρώμα. Κι όπου περνώ, βαθιά φωτίζεται το χώμα. Στο σκοτεινό δρόμο, διαβαίνοντας του κόσμου. Ξαναγυρίστε όσοι με φτύσατε στο στόμα. Θεία μετάληψη έχω κάνει στις φτυσιές σας και ψαλμούς θείους έχω κάνει τις βρυσιές σας. Ξαναγυρίστε όσοι με φτύσατε στο στόμα. Θείες αχτίδες έχω κάνει τις βυτσιές σας. Κι όπου περνώ βαθιά φωτίζεται το χώμα. Ξαναγυρίστε όσοι με φτύσατε στο στόμα. Μες στη διαφάνεια μου να πνίχτε τις σκιές σας. Κι όπου περνώ βαθιά φωτίζεται το χώμα.
Δεν είμαι αχτίδα εγώ από τα άστρα αυτού του κόσμου. Τα άστρα του κόσμου αυτού είναι αχτίδες από το φως μου. Κι όπου περνώ βαθιά φωτίζεται το χώμα. Δεν παίρνω μύρο εγώ από τα κρίνα. Απ' τον ανθό μου την ευωδιά τα κρίνα παίρνουν και το χρώμα. Κι όπου περνώ βαθιά φωτίζεται το χώμα. Ξαναγυρίστε όσοι με φτύσατε στο στόμα. Μες στη διαφάνεια μου να πνίχτε τις σκιές σας. Κι όπου περνώ βαθιά φωτίζεται το χώμα. Ξαναγυρίστε όσοι με φτύσατε στο στόμα. Μες στη διαφάνεια μου να πνιχτώ τις σκιές σας. Και τελειώνουμε, έχουμε ήθιστε να τελειώνουμε εμείς εδώ με το Κεμάλ. Μετά θα αντιμετωπίσω το ακροατήριο ότι μετά μη φύγει, θα τα ακολουθήσει άλλο ένα τραγούδι. Α. Όπως συνηθίσαμε να τελειώνουμε την εκδήλωση. Ωραία. Πικραμένος αναχωρητής, θα φύγω σε ψηλό βουνό, σε ριζιμιό λιθάρι, να στήσω το κρεβάτι μου κοντά στην ερωμάνα του κόσμου που πορτοχτυπούν οι χοντρές φλέβες του ήλιου. Να πλώσω εκεί την πίκρα μου, να λιώσει όπως το χιόνι. Μην πιάνεις απ' τους ώμους μου και με στριφογυρίζεις άνεμε. Φεγγαράκι μου, καλέ μου, αυγερινέ μου, φέξε το χωροφάραγγο. Βόηθα να μη φορήσω. Φέρνω ζαλιά στις πλάτες μου τα χέρια των νεκρών. Στη μια μεριά έχω τα όνειρα, στην άλλη τις ελπίδες και ανάμεσα στις δυο ζαλιές το ματωμένο στέφανο. Μη με ρωτάς καλέ μαϊτέ, μη με εξετάζεις ήλιο μου, ρίχτε στο δρόμο συννεφιά να μην γυρίσω πίσω. Κοιτάχτηκα μες στο νερό, έκατσα και λογάριασα, ζήγεσα το καλό και το κακό του κόσμου και αποφάσισα να γίνω το μικρότερο αδερφάκι των πουλιών. Καλέ μου, αυγερινέ μου, βοηθά να
χωρίσω. Ρίχτε στο δρόμο, στο δρόμο συννεφιά, να μην γυρίσω πίσω. Ρίχτε στο δρόμο συννεφιά, να μην γυρίσω πίσω. Στις πλάτες μου τα χέρια των νεκρών. Στη μια μεριά έχω τα όνειρα, στην άλλη τις ελπίδες. Κι ανάμεσα στις δυο ζάλιες το ματωμένο στέφανο, κι ανάμεσα στις δυο ζάλιες το ματωμένο στέφανο. Μη με ρωτάς, καλέ μου αητέ, μη με ξετάσεις ήλε μου. Μη πιάνεσαι απ' τους ώμους μου και με γυρίσεις σαν εμέ. Φεγγαράκι μου, καλέ μου, αυγερινέ μου, φέξε το ποδοφάραγκο. Φεγγαράκι μου, καλέ μου, αυγερινέ μου, βοήθα να νηφορήσω. Ρίχτε στο δρόμο συννεφιά, να μην γυρίσω πίσω. Ρίχτε στο δρόμο συννεφιά, να μην γυρίσω πίσω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τελειώσαμε το δικό μας μέρος. Ήταν λίγο κουραστικό για σας, είμαι σίγουρος, γιατί δεν γνωρίζατε τα τραγούδια αυτά. Και ο Ηλίας... Είναι με την αλλαγή της εποχής, είναι φθινόπωρο γι' αυτό. Ωραία. Είναι σε παρησυλλογή ο κόσμος. Κάνει κλείνουμε με ένα τραγούδι... Κάνει απολογισμό. Σε ποίηση, στίχους του Νίκου Γκάτσου και μουσική του Χατζηδάκη. Με μια προφητεία δηλαδή τελειώνουμε πάντα. Αντιάμο. Μαρία. Ακούστε τώρα την ιστορία του Κεμάλ, ενός νεαρού πρίγκιπα της Ανατολής, απόγονου του Σεβάχτου Θαλασσινού, που νόμισε ότι μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Αλλά πικρές οι βουλές του Αλλάχ και σκοτεινές οι ψυχές των ανθρώπων. Στις Ανατολής τα μέρη μια φορά και έναν καιρό ήταν άδειο το κεμέρι, μουχλιασμένο το νερό. Στη Μοσούλη τη Βασόρα, στην παλιά τη Χουρμαδιά, πικραμένα κλαίνε τώρα της έρημου τα παιδιά. Κι ένας νέος από Σόη και γενιά βασιλική, αγρικά το μυρολόι και τραβάει κατά εκεί. Τον
στον αλλάχ τους δίνει πως θα αλλάξουν οι καιροί. Σαν οι αρχόντι του παιδιού την αφοδιά, ξεκινάνε οι μπουδόντι και με λιοντάριου προβιά. Απ' τον Τίγρη στον Εφράτη και απ' τη γη στον ουρανό, κυνηγάν τον Αποστάτη να τον πιάσουν ζωντανό. Πέφτουν πάνω του τα στρίφη σαν ακράτη τα σκύλια και τον πάνε στον καλύφη να του βάλει τη θηλιά. Μαύρο μέλι, μαύρο γάλα ήπιε εκείνο το πρωί πριν αφήσει στην κρεμάλα τη στερνή του τη πνοή. Παραδείσου τις πύλες ο προφήτης καρτερεί. Πάνε τώρα χέρι-χέρι κύριε γύρω συννεφιά, μα της Δαμασκού τ' αστέρι τους κρατούσε συντροφιά. Σ' ένα μήνα, σ' ένα χρόνο βλέπουν μπρος τους τον Αλλά που από το ψηλό του θρόνο λες τον αμυαλό σε βαχ. Νικημένο μου ξεφτέρι δεν αλλάζουν οι καιροί, με φωτιά και με μαχαίρι πάντα ο κόσμος προχωρεί. Καληνύχτα Κεμάλ. Αυτός ο κόσμος δεν θα αλλάξει ποτέ. Καληνύχτα. Σας ευχαριστούμε όλους για μια φορά ακόμα. Ευχαριστούμε τον Ηλία, τον Γιάννη, εγώ, τη Μαρία, την Βαρβάρα Μπιζάμ, τη Μαρία Τζαχαρή, τον Ηλία τον Λογοθέτη, τον Γιάννη τον Θωμόπουλο, τους οργανωτές που μας κάλεσαν, εσάς που μας ακούσατε. Καλό σας βράδυ. Τον Γιώργο τον Μονεμβασίτη και τον Δημήτρη τον Αλεξίου, συγγνώμη. Τους συγχωλείπτες μας.